Γεια σας κορίτσια, σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς να φτιάξετε εύκολα βραχιολάκια καουτσούκ, όπως αυτά εδώ. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Νούμερο πρώτο, πρέπει να έχετε καουτσούκ. Εγώ έχω τα συγκεκριμένα, σε πολλά χρώματα. Λοιπόν, παίρνουμε ένα χρώμα καουτσούκ. Εγώ διάλεξα ένα ροζ του δέρματος. Λοιπόν, τώρα παίρνουμε μία ή δύο ή τρεις χάντρες. Λοιπόν, παίρνουμε μία νεκροκεφαλή ή ό,τι άλλο θέλετε. Εγώ θα πάρω μία νεκροκεφαλή. Αν βλέπετε. Μία πορτοκαλί. Παίρνουμε τώρα παίρνουμε δύο πορτοκαλί ή ό,τι άλλο χρώμα θέλετε χάντρες. Εγώ έβαλα δύο ροζ πετρούλες χάντρες και είναι έτσι το βραχιολάκι μας. Λοιπόν, πάμε να δείτε τώρα πώς κάνουμε τον κόμπο. Και έτσι έγινε το βραχιολάκι μας με διπλό κόπο. Λοιπόν, τώρα παίρνουμε ένα ψαλιδάκι και έτσι κάνουμε ένα απλό βραχιολάκι και το περνάμε μέσα στο χέρι μας. Να δείξουμε τα άλλα βραχιολάκια. Θα ανεβάσω στο Facebook φωτογραφίες για να δείτε. Λοιπόν, να πω ότι στο Facebook θα είναι Νεφέλη Μπαρόλα και θα σας το βγάλω. Θα είμαι εγώ με μια γκρι μπλούζα, με μια κοπέλα πάνω, γκρι λευκή μπλούζα ριγέ,
για ένα Greek Shorts θα με δείτε. Δεν έχω κάτι άλλο να σας πω. Αυτά είχα να σας πω. Φιλάκια!